Η τέχνη για μένα είναι μια αστήρευτη εσωτερική ανάγκη για δημιουργία και για προσπάθεια να μπορέσω να μεταδώσω όλα όσα έχω ζήσει στα ναυπηγεία, στα λιμάνια και με τους ανθρώπους της θάλασσας. Με αυτή τη δουλειά προσπαθώ να μεταφέρω στους συμπολίτες μου μια ελπίδα, μια εικόνα που θα μπορέσει να τους κάνει να ικανοποιηθούν. Θέλω η ζωγραφική μου σε αυτές τις δύσκολες εποχές που βιώνουμε όλοι να μπορέσει να δώσει στους ανθρώπους ελπίδα και ικανοποίηση ότι όλα μπορούν να διορθωθούν.